Γεια σας παιδιά, άλλο ένα καινούριο βίντεο Captain MC. 5 μυστικά κόλπα στο Minecraft Pocket Edition που κάποιοι μπορεί να μην ξέρετε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω κάνει το 5, δεν το έχω κάνει και πολύ καλά και ας αρχίσουμε. Αυτά είναι τα 5 πράγματα που θα δείξω, να τα δείτε και λίγο καλύτερα. Αυτά είναι τα 5 πράγματα που θα δείξω. Και το πρώτο είναι το μυστικό δωμάτιο ή ένα μυστικό μέρος. Όπως βλέπετε μπαίνω μέσα και λες ο φίλος σου, ας πούμε, ένα ψέματο, έχεις πολύ loot πράγματα και πας εδώ πέρα και λες ότι και δεν ξέρεις ποιο είναι το μυστικό δωμάτιο. Πού είναι το μυστικό δωμάτιο? Δεν ξέρεις. Εδώ έχεις μόνο ένα κάλτρον και ένα brewing stand. Το μυστικό δωμάτιο είναι πίσω από την πόρτα, εδώ πέρα, ας πούμε, με διαμάντια πολλά. Μπορώ να πάρω το ένα διαμάντι και να το πετάω. Και όπως βλέπετε αυτό είναι το μυστικό δωμάτιο, ένα μικρό μέρος με όλο το σας το loot. Αυτό είναι για να κάνετε πλάκι στους φίλους σας, συνήθως για πλάκα. Το δεύτερο πράγμα είναι πολύ ωραίο, γιατί έτσι μπορείτε να προφυλαχτείτε από τα silverfish. Ας πούμε έχεις πάρει 4 αυγά silverfish και όπως βλέπετε εδώ κάτω έχω soul sand. Μέχρι στιγμής δεν ξέρουμε ακόμα γιατί τα silverfish, ας πούμε, αυτό που θα κάνω τώρα, γιατί τα silverfish πεθαίνουν στο soul sand. Δεν το ξέρει γενικά ο κόσμος, αλλά είναι ωραίο πράγμα για να προφυλαχτείτε από τα πώς τα λένε αυτά τα πράγματα, ξέχασα, για να δω, από τα silverfish, για να προφυλαχτείτε. Τρίτο πράγμα είναι ένα ωραίο κόλπο για να μπορείτε να ανεβείτε πάνω με chest και νερό. Θα σας βγει λίγο δύσκολο να στήσετε το νερό, να βάλετε το νερό έτσι όπως το έχω βάλει εγώ, αλλά αξίζει τον κόλπο γιατί είναι ένα ωραίο κόλπο σαν σκάλα. Μια πολύ ωραία σκάλα. Αντί να χρησιμοποιήσεις σκάλες, να κάνεις αυτό το πράγμα. Αλλά θα σου πάει λίγο πολύ. Το τέταρτο πράγμα στη σειρά μας είναι ότι όλοι ξέρουμε ότι τον TNT δεν μπορεί να σκάσει μέσα στο νερό. Όμως ένα κόλπο είναι κάντε αυτό το κόλπο και όπως βλέπετε τα πράγματα σκάνε. Αυτό είναι ένα ωραίο κόλπο που θα μπορούσατε όλοι, ας πούμε, ένας φίλος σας άμα μπει στη θάλασσα στο Minecraft να το κάνετε άμα έχετε TNT. Και το πράγμα δεν είναι κόλπο, απλά θα πρέπει να το ξέρετε ότι αυτά τα 5 πράγματα είναι τα πράγματα που δεν μπορείς, ας πούμε, να τα φτιάξεις σε survival. Το bedrock, το end portal που το βρίσκεις, το bedrock δεν μπορείς να το σπάσεις. Το stone cutter που δεν ξέρω γιατί δεν το φτιάχνεις. Το sponge και το endstone. Αυτά είναι τα πράγματα που δεν μπορείς να φτιάξεις στο survival, μόνο στο creative. Γιατί το σφουγγάρι, όπως λέγεται στα ελληνικά, τώρα δεν χρησιμοποιείται για τίποτα. Πιο παλιά χρησιμοποιόταν για να τραβάει νερό, τώρα όμως δεν χρησιμοποιείται, απλά το έχουν αφήσει έτσι. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye bye.